Εδώ ρε! Ρε νιούπι! Από εδώ θα έρθεις! Μαλάκα δεν ανεβαίνει. Σκάτσε! Τι λες ρε μαλάκα. Περίμενε! Περίμενε! Μη σου σβήσει! Μη σου σβήσει! Πάμε! Γκάζι, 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 γκάζι! Φύγει ρε μαλάκα, δεν κάθομαι πάνω. Έλα! Ωραίος! Βάλτε τα πόδια στο αυτό το βράχο, έτσι! Πάμε! Προχώρα και μπροστά! Εδώ τα πόδια σου ρε! Εδώ! Πάμε! Εντάξει. Κατάλαβα. Άστο να πέσω μόνος μου! Γαμώ το βράχο! Έπεσε κι άλλος! Αυτή είναι ρε, πούστη για το μπούτσο είναι! Ποια? Είναι! Άσε με μου λες! Δεν ήξερα θα πέσω! Δεν θα έχω να βάλω το πόδι μου! Έλα, σπρώξε εσύ! Όχι ρε, θα ανέβει ρε! Απλά δεν έβαλα το πόδι μου στο κενό! Έλα, γράφω Τι γράφει στα αρχίδια μου! Μιλάς έτσι! Εντάξει! Είναι δύσκολο από εκεί ρε! Τα τρυφερά μου! Θες να σε βοηθήσουμε! Ή θες να φας ακόμη μία μόνος σου! Έλα νέος, πάμε, έλα! Μαλάκα, αυτό είναι τρέλα να πούμε. Σκάσε ρε! Έτσι θα ανεβαίνεις! Δεν μπορώ να βάλω μπροστά αυτό. Πάμε! Άστο ρε! Ας το φρένο ρε! Εντάξει, άστο. Ξαναπέσει ο μάλακας.